Ναι, εντάξει, κατάλαβα. Θα βρω μια νοσοκόμα για τον Μενέλαο. Ο Άλκης πέταξε το τηλέφωνο στο κάθισμα και έβαλε μπροστά το αυτοκίνητο. Ήταν τόσο κουρασμένος. Αν μπορούσε, θα ήταν μόνο με τον γιο του όλη την ώρα. Αλλά έπρεπε να δουλεύει. Πρώτον, γιατί είχε ευθύνη για τους ανθρώπους που δούλευαν για αυτόν. Και δεύτερον, γιατί ακόμα ήλπιζε ότι θα βρεθεί κάποιος γιατρός που για 50, 100 ή 200.000 ευρώ θα μπορούσε να βοηθήσει τον γιο του. Η μητέρα του Μενελάου πέθανε όταν ήταν μόλις 2 ετών. Τότε ο Άλκης κατάλαβε ότι χωρίς χρήματα δεν μπορείς να κάνεις τίποτα σε αυτόν τον κόσμο. Δεν πρόλαβαν να μαζέψουν χρήματα για αυτή την ακριβή εγχείρηση και την έχασε. Ο Άλκης δεν δούλευε απλώς σαν ένας τίμιος εργαζόμενος, αλλά πατούσε επιπτωμάτων. Και τώρα, στον κύκλο των επιχειρηματιών, θεωρούνταν σκληρός και χωρίς αρχές. Δεν τον ένοιαζε καθόλου τι σκεφτόντουσαν οι άνθρωποι γι' αυτόν. Όταν χρειάστηκε βοήθεια, κανείς δεν τον βοήθησε και ποτέ δεν βοήθησε κανέναν. Την Αγγελίνα την γνώρισε σε εγγένεια κάποιου κέντρου. Δεν θυμόταν ποια ήταν. Είχε όμορφο σώμα, τέλειο μακιγιάζ, εντυπωσιακό ντύσιμο. Όταν περπατούσε η Αγγελίνα, όλοι οι άντρες γύριζαν το κεφάλι τους. Εκείνη τον πλησίασε πρώτη. Ο Άλκης δεν σκόπευε να κάνει σχέσεις, αλλά βλέποντας πώς την κοιτούσαν οι άλλοι στο πάρτι, σκέφτηκε: γιατί όχι, θα είχε μία γυναίκα που όλοι θα ζήλευαν. Δεν χρειάστηκε να πείσει την Αγγελίνα. Μέσα σε έναν μήνα παντρεύτηκαν και η νεαρή γυναίκα έγινε η κυρία του σπιτιού. Εκεί ξεκίνησαν τα προβλήματα που δεν περίμενε με τίποτα. Η Αγγελίνα και ο Μενέλαος μίσησαν ο ένας τον άλλον θανάσιμα. Ο Άλκης ήταν πιο ήπιος με τον γιο του, όχι επειδή ήταν γιος του, αλλά επειδή ήταν ακόμα παιδί και ίσως δεν καταλάβαινε πώς να φερθεί. Αλλά η Αγγελίνα συμπεριφερόταν ακόμα χειρότερα. Κάθε φορά που προσπαθούσε να της μιλήσει, εκείνη άρχιζε να κλαίει και η συζήτηση δεν γινόταν ποτέ. Ξαφνικά ο γιος του αρρώστησε με μία άγνωστη ασθένεια που κανείς δεν μπορούσε να διαγνώσει. Τον πήγε σε κάθε είδους γιατρούς, ξόδεψε αμέτρητα χρήματα για εξετάσεις. Εδώ βέβαια έπρεπε να πει ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Αγγελίνα. Μετά τη δουλειά του θα έπρεπε να διαλέξει ανάμεσα στον γιο του και τη δουλειά. Η Αγγελίνα όμως συνόδευε τον Μενέλαο, έκλεινε ραντεβού με τους γιατρούς, τηλεφωνούσε, αν και ο Μενέλαος χειροτέρευε μέρα με τη μέρα. Τους τελευταίους 2 μήνες ήταν στο σπίτι και η Αγγελίνα τον φρόντιζε, αλλά σήμερα προφανώς ξέσπασε. Όχι, την καταλάβαινε απόλυτα ο Άλκης. Σκεφτόταν ότι για αυτή τη δουλειά έπρεπε να είχε προσλάβει μία νοσοκόμα ή κάποια αποκλειστική, εδώ και καιρό, αλλά δεν το έκανε, δεν του είχαν μείνει δυνάμεις να ψάξει μία τέτοια γυναίκα. Ο Άλκης κοίταξε το ρολόι του. Η Αγγελίνα είπε ότι θα φύγει σε 1 ώρα. Είχε ακόμα χρόνο. Στριφογύριζε το τιμόνι. Οι άλλοι οδηγοί κόρναραν, αλλά ο Άλκης από καιρό δεν έδινε σημασία στα αυτοκίνητα. Από τότε που αγόρασε το πανάκριβο SUV που ήταν τριπλάσιο από ένα κανονικό αυτοκίνητο, δεν τον ένοιαζε τίποτα. Κανείς δεν πλησίαζε κοντά του. Μία γρατζουνιά στο φτερό θα του κόστιζε όσο το μισό ενός κανονικού αυτοκινήτου. Ο Άλκης πάτησε γκάζι. Σε 10 λεπτά σταμάτησε στις πύλες του νεκροταφείου. Κάποιες μέρες συνήθως μαζεύονταν εκεί άστεγοι και ζητιάνοι, αλλά σήμερα δεν υπήρχε κανείς, εκτός από ένα αδύνατο κορίτσι γύρω στα 12. Καθόταν σε ένα παγκάκι σαν να περίμενε κάποιον. Το βλέμμα της ήταν απόμακρο, σαν να μην ήταν εκεί. Ο Άλκης παρατήρησε γρήγορα το γνωστό μονοπάτι και σταμάτησε μπροστά σε ένα όμορφο λευκό μνημείο. Κάθισε στο παγκάκι, αναστέναξε όπως πάντα. «Γεια σου, Βερονίκη μου». Ερχόταν συχνά εδώ. Είχαν περάσει 10 χρόνια από τον θάνατό της, αλλά ακόμα ένιωθε ενοχές. Δεν τα κατάφερε, δεν πρόλαβε. Και τώρα ο Μενέλαος. Κάποτε είχε ορκιστεί στον τάφο της γυναίκας του ότι ο Μενέλαος θα ήταν πάντα καλά. Και τώρα φαίνεται δεν κράτησε τον λόγο του. Ο Άλκης έσκυψε το κεφάλι και έμεινε έτσι για ώρα. Κάποια στιγμή του φάνηκε ότι η Βερονίκη στη φωτογραφία άλλαξε, σαν να τον κοιτούσε με αποδοκιμασία. Σκέφτηκε ότι τα κάνει όλα, απολύτως όλα, λάθος. Γι' αυτό η Βερονίκη ήταν δυσαρεστημένη απέναντί του. Αλλά τι μπορούσε να κάνει? Ο Άλκης σηκώθηκε. Άρχισε κάπως μέσα του να συνειδητοποιεί ότι είναι κακός άνθρωπος. Από τότε που πέθανε η γυναίκα του έχει αλλάξει. Είχε ξεχάσει πότε έκανε κάτι καλό σε κάποιον άνθρωπο τελευταία φορά. Θα μπορούσε να αλλάξει, να σταματήσει να μισεί τους πάντες, να βοηθήσει κάποιον ή τουλάχιστον να προσπαθήσει. Πλησίασε τις πύλες και είδε ξανά το κορίτσι. Χθες θα είχε φύγει χωρίς δεύτερη σκέψη, αλλά τώρα την πλησίασε. «Γεια σου». Το κορίτσι σήκωσε τα μάτια της. «Καλησπέρα».
Κάθισε δίπλα της. Ο Άλκης έβλεπε ότι τα ρούχα της ήταν παλιά και βρώμικα και η ίδια ήταν πολύ αδύνατη. «Γιατί κάθεσαι εδώ? Σύντομα νυχτώνει, δεν πρέπει να είσαι μόνη σου στη νύχτα». Το κορίτσι ανασήκωσε τους ώμους. «Αν σας ενοχλώ, μπορώ να φύγω. Δεν με νοιάζει που θα πάω». Όχι, δεν το λέω γι' αυτό. Οι γονείς σου πού είναι?» Το κορίτσι έγνεψε προς τις πύλες του νεκροταφείου. «Η μαμά είναι εκεί και ο μπαμπάς, καλύτερα να ήταν κι αυτός εκεί». Τα τελευταία λόγια τα είπε με τόσο θυμό που ο Άλκης κατάλαβε αμέσως ότι ο πατέρας της ήταν μάλλον η αιτία της κατάστασής της. «Πίνει ο πατέρας σου?» Το κορίτσι αναστέναξε. «Ναι, πίνει πολύ. Φέρνει στο σπίτι κάθε λογής ανθρώπους και τότε εγώ φεύγω. Προσπαθώ να μην εμφανίζομαι καθόλου στο σπίτι». «Καταλαβαίνω. Άκου, θες να έρθεις μαζί μου, στο σπίτι μου? Θα πληθείς, θα σε ταΐσω. Έχω και έναν γιο στο σπίτι. Είναι 12 χρονών. Είναι άρρωστος, αλλά μπορείτε να μιλήσετε, να τα βρείτε, να παίξετε μαζί, να φάτε κάτι να περάσει η ώρα σας». Το κορίτσι τον κοίταξε με καχυποψία. «Αστιεύεστε?» «Όχι, γιατί το λες αυτό?» Εκείνη το σκέφτηκε, μετά τον κοίταξε προσεκτικά. «Θέλετε να πάρετε τα όργανά μου?» Ο Άλκης στην αρχή δεν κατάλαβε, αλλά όταν συνειδητοποίησε ξέσπασε σε γέλια. «Και έχεις όργανα μέσα σου, κοίτα πως είσαι, πετσί και κόκαλο». Το κορίτσι χαμογέλασε. «Η μαμά μου ήταν έτσι, πολύ αδύνατη, ο μπαμπάς την έλεγε το κοκαλιάρικό μου». «Άρα ο μπαμπάς σου δεν έπινε πάντα?» «Όχι, παλιά ήταν καλός. Όταν η μαμά σκοτώθηκε από τροχαίο, άρχισε να πίνει και δεν ήταν νηφάλιος ούτε μια μέρα από τότε, 3 χρόνια τώρα». «Μεγάλο διάστημα. Ίσως χρειάζεται βοήθεια, αφού δεν ήταν πάντα έτσι». Το κορίτσι ανασήκωσε τους ώμους. «Ίσως, δεν ξέρω κύριε». Ο Άλκης σηκώθηκε. «Λοιπόν φεύγω, αφού δεν θέλεις να έρθεις, θα φύγω μόνος μου». Το κορίτσι σηκώθηκε και εκείνο. «Ωραία, θα έρθω, δεν μοιάζεται με κακό άνθρωπο». «Ναι, θα ήθελα να ήμουν και καλύτερος, αλλά πού τέτοια τύχη». Ευτυχώς η Αγγελίνα είχε φύγει. Ο Άλκης μπήκε στο δωμάτιο του γιού του. «Γεια σου γιέ μου, πώς είσαι?» Ο Μενέλαος χαμογέλασε αδύναμα. «Με πιάνει ναυτία μπαμπά». Ο Άλκης αναστέναξε. «Από εδώ ο γιος μου ο Μενέλαος». Ο Άλκης συνειδητοποίησε ότι δεν ήξερε το όνομα του κοριτσιού και εκείνη τον έσωσε. «Γεια, είμαι η Μαργαρίτα». Ο Μενέλαος την κοίταξε με ενδιαφέρον. Το κορίτσι συνέχισε. «Μη με κοιτάς έτσι, ο μπαμπάς σου μου υποσχέθηκε να με αφήσει να πληθώ. Τότε θα είμαι λίγο καλύτερη». Ο Άλκης γέλασε. Έλα, πάμε να σου δείξω το μπάνιο. Ή μάλλον έλα μαζί μου, πάνω έχει ρούχα της Βερονίκης. Είναι λίγο πιο μεγαλόσωμη από σένα. Ίσως βρούμε κάτι». Παλιά δεν άφηνε κανένα να αγγίζει τα ρούχα της, ειδικά την Αγγελίνα. Έλεγε πως αυτή η ντουλάπα είναι καθαρά για τη γυναίκα του και μέχρι να κλείσει τα μάτια του θα παραμείνει εκεί ανέγκυχτη. «Μήπως η Βερονίκη μου την έστειλε?» σκέφτηκε ο Άλκης. 1 ώρα αργότερα κάθισαν για δείπνο μαζί με τον Μενέλαο. Εκείνος ζωντάνεψε αισθητά και συμμετείχε ακόμα και στην επιλογή πίτσας για παραγγελία. Ο Άλκης ήταν σίγουρος ότι δεν θα έτρωγε, αλλά τουλάχιστον έδειχνε ζωντάνια. Όταν έφτασε η παραγγελία, η Μαργαρίτα είχε βγει από το μπάνιο. Ο Άλκης πρόσεξε ότι το κορίτσι είχε πολύ λεπτά χαρακτηριστικά. Δεν έμοιαζε με τα ατιμέλητα παιδιά του δρόμου. Ο Μενέλαος έφαγε σχεδόν μισό κομμάτι πίτσας, αλλά αμέσως ένιωσε άσχημα και μαράζωσε. Η Μαργαρίτα πήρε το κουτάκι. «Αυτό παίρνεις, Μήπως πρέπει να το πάρεις τώρα?» «Όχι, η Αγγελίνα μου το έδωσε σήμερα». Η Μαργαρίτα έβγαλε το φυλάδιο. Ο Άλκης χαμογέλασε θλιμμένα. Το φάρμακο ήταν πανάκριβο. Το έφεραν από την Ισπανία μέσω γνωστών. Και τώρα εξεπλάγινε ακόμα περισσότερο όταν η Μαργαρίτα άρχισε να διαβάζει γρήγορα στα ισπανικά και να μεταφράζει. Την κοιτούσε με τα μάτια του να πετάγονται προς τα έξω. «Αντενδείξεις, παιδική ηλικία κάτω των 14 ετών, παρενέργειες, συνεχή ναυτία, εμετός, αδυναμία. Σε περιπτώσεις υπερδοσολογίας, πιθανές λιποθυμίες, μερική παράλυση, θάνατος». Η Μαργαρίτα άφησε το χαρτί και κοίταξε τον Άλκη. «Παράξενο φάρμακο του έδωσαν, γράφει φρικτά πράγματα στις οδηγίες». Ο Άλκης προσπάθησε να θυμηθεί ποιος το συνταγογράφησε, όμως κατάλαβε ότι δεν ήξερε. Όλα αυτά τα χειριζόταν η Αγγελίνα. «Μαργαρίτα, μπορείς να μείνεις λίγο ακόμα μαζί μας?» Το κορίτσι χαμογέλασε. «Σε αυτή τη ζωή είμαι εντελώς ελεύθερη». «Ωραία, πρέπει να φύγω για λίγο». Ο Άλκης όρμησε στο νοσοκομείο. Όχι σε κάποιο γνωστό,
όχι σε αυτά που πήγαιναν συνήθως. Πήγε σε ένα συνηθισμένο παιδιατρικό νοσοκομείο. Στο τμήμα υποδοχής δεν καταλάβαιναν τι ήθελε. Μετά κάλεσαν έναν γιατρό. «Κύριε Γιάννη, δεν καταλαβαίνουμε τίποτα». Ο γιατρός, ένας άντρας μεγάλης ηλικίας, είχε συνηθίσει σε κάθε είδους πατέρες, παράλογους, απαιτητικούς, καταβεβλημένους. Αλλά όλοι οι πατεράδες ήταν πάντα με τα παιδιά τους. Αυτός ο άντρας ήταν μόνος. «Ορίστε, δείτε, σας λέει κάτι αυτό το φάρμακο?» Ο γιατρός πήρε το κουτάκι, το κοίταξε και αναστέναξε. «Ναι, το ξέρω. Αυτό το φάρμακο μπορεί να σώσει πολλούς, αλλά κοστίζει τόσα που οι άνθρωποι προτιμούν να πεθάνουν. Ξέρετε ποιο είναι το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό του? Μπορεί να θεραπεύσει έναν ετοιμοθάνατο, αλλά μπορεί να σκοτώσει έναν υγιή». «Μα πώς?» «Ακριβώς όπως σας τα λέω». «Γιατρέ, ο γιος μου είναι πολύ άρρωστος. Του συνταγογράφησαν αυτό το φάρμακο, αλλά αντί να γίνει καλύτερα, χειροτερεύει». Ο γιατρός κούνησε το κεφάλι του. «Κάνετε λάθος. Κανένας λογικός γιατρός δεν θα έδινε αυτό το φάρμακο σε παιδί. Ακόμα και σε ενήλικες δίνεται με προσοχή. Δεν το αντέχουν όλοι. Αν μιλάτε σοβαρά, αυτός ο γιατρός πρέπει να δικαστεί. Δεν καταλαβαίνω πώς ο γιος σας είναι ακόμα ζωντανός». Ο Άλκης τον κοίταξε στα μάτια. «Σας παρακαλώ, βοηθήστε με». Όταν ο Άλκης γύρισε σπίτι, ο Μενέλαος κοιμόταν. Η Μαργαρίτα κοιμόταν κι αυτή κουλουριασμένη στον καναπέ στο δωμάτιο του Μενέλαου. Ο Άλκης πήρε μια κουβέρτα και την σκέπασε. Εκείνη χαμογέλασε στον ύπνο της. «Μαμά». Ο Άλκης αναστέναξε. Λυπήθηκε τόσο πολύ αυτό το κοριτσάκι που είχε αποφασίσει να κάνει τα πάντα για αυτήν. Η Αγγελίνα γύρισε το ξημέρωμα μεθυσμένη και χαρούμενη. Άναψε το φως και αναφώνησε. Στο χολ, στον καναπέ, καθόταν ο Άλκης. «Λοιπόν, ξεφάντωσες?» Η Αγγελίνα έκανε περήφανο ύφος. «Ξέρεις, δεν υπέγραψα να περάσω όλη μου τη ζωή φροντίζοντας τον γιο σου. Δεν μπορώ να ξεκουραστώ μία φορά με τις φίλες μου». «Τόσο πολύ σου εμποδίζει τη ζωή που αποφάσισες να τον ξεφορτωθείς?» Η Αγγελίνα ξεμέθησε αμέσως. «Τι εννοείς? Πες μου, ποιος γιατρός, ποιος συνταγογράφησε αυτό το φάρμακο?» Εκείνη πλησίασε, πήρε το κουτάκι. «Αυτό, μα πού να θυμάμαι τώρα?» «Θυμάσαι, και αν δεν θυμάσαι θα σε βοηθήσω. Βλέπεις, αυτό το φάρμακο είναι πολύ επικίνδυνο και παρακολουθείται αυστηρά από τον ΕΟΦ. Τον τελευταίο καιρό στην πόλη μας το παρήγγειλε μόνο ένας γιατρός, ο Αναστόπουλος, ο γνωστός σου». «Και λοιπόν?» «Τι και λοιπόν, θα συνεχίζεις να μιλάς λες και δεν καταλαβαίνεις τίποτα? Καταλαβαίνεις ότι δεν ασχολήθηκα τυχαία με αυτό το φάρμακο?» «Δεν καταλαβαίνω τι θέλεις από μένα. Είναι ακριβό φάρμακο, το καλύτερο. Δεν είναι εύκολο να το βρεις. Θα έπρεπε να μου είσαι ευγνώμων». Πέρασε από δίπλα του, πήγε στο δωμάτιο και έκλεισε την πόρτα. Ο Άλκης αναστέναξε. Όπως και να έχει, η ζωή του γιού του ήταν πολύ πιο σημαντική από την Αγγελίνα. Το πρωί στο σπίτι βρισκόταν ο γιατρός με τον οποίο είχε μιλήσει το βράδυ. Πήραν τον Μενέλαο στο νοσοκομείο, σε ένα απλό νοσοκομείο δωρεάν. Η Μαργαρίτα ετοιμαζόταν να φύγει για το σπίτι. Ο γιατρός την κοίταξε, μετά κοίταξε τον Άλκη. «Αυτό είναι το κορίτσι για το οποίο μιλήσατε?» «Ναι». Ο γιατρός κάθισε μπροστά της. «Πες μου το όνομά σου». «Μαργαρίτα». «Και τη μαμά σου την έλεγαν Αριστεία?» «Ναι». Ο γιατρός σηκώθηκε και πήρε τον Άλκη λίγο πιο πέρα. «Η μαμά της δούλευε σε εμάς ως παιδίατρος. Είχε ζήσει χρόνια στην Ισπανία. Μετά ξαναγύρισε στην χώρα. Μάθαινε Ισπανικά και το κορίτσι, από ό,τι θυμάμαι. Ήταν πολύ καλή παιδίατρος και απίστευτα έξυπνη. Μετά ήρθε ο καρκίνος και μέσα σε ένα χρόνο έφυγε. Είχαν καλή οικογένεια. Δεν καταλαβαίνω γιατί τώρα τριγυρίζει στους δρόμους. Ο πατέρας της, από ό,τι ξέρω, μόλις πέθανε η γυναίκα του, άρχισε να πίνει και πίνει ακόμα. Φρίκι. Ήταν μουσικός. Κάποτε ήταν πολύ περιζήτητος. Δίδασκε μουσική σε σχολή. Εγώ νόμιζα ότι έφυγαν». «Μάλιστα. Μήπως να πάρετε και τη μικρή στο νοσοκομείο να την εξετάσετε? Ό,τι χρειαστεί θα πληρώσω εγώ. Εγώ θα προσπαθήσω να συναντήσω τον πατέρα της. Ίσως μπορώ να βοηθήσω». «Ναι, εντάξει, φέρτε την, κανένα πρόβλημα». Ο γιατρός συμφώνησε με τα χαράς. Πέρασε ένας χρόνος. «Μπαμπά, περιμένουμε κάποιον». Ο Μενέλαος βγήκε από το αυτοκίνητο. Δεν τον αναγνώριζες. Δεν είχε πάρει ακόμα όλο το βάρος που έπρεπε, αλλά έμοιαζε πια με κανονικό αγόρι. Είχε ενέργεια και δύναμη. Ο Άλκης ανατρίχιαζε όταν θυμόταν πως η Αγγελίνα φώναζε στο δικαστήριο ότι όλοι την εξαπάτησαν, ότι ο Μενέλαος έπρεπε να είχε πεθάνει νωρίτερα. Ένα απόγευμα ο Μενέλαος χαμογέλασε. Είχαν γίνει πια οι καλύτεροι φίλοι με την Μαργαρίτα.
«Μπορεί να είναι κορίτσι, αλλά είναι πολύ γενναία και έξυπνη», έλεγε ο Άλκης. Ο Μενέλαος είχε ορκιστεί στον εαυτό του ότι θα σπουδάσει το ίδιο καλά με εκείνη. «Νάτι», ένα αγνώριμο μπλε αυτοκίνητο έστριψε προς την καφετέρια. Όσο τα παιδιά ήταν έξω και έπαιζαν, ο Άλκης πάλευε με τον Βασίλη, τον πατέρα της Μαργαρίτας. Κυριολεκτικά πάλευε, γιατί ο Βασίλης δεν ήθελε να ξυπνήσει. Δεν ήθελε να ζήσει σε έναν κόσμο χωρίς την αριστεία του. Όμως σιγά σιγά με τα λόγια, ο Άλκης τα κατάφερε. Του έλεγε πόσες νύχτες καθόταν και έκλαιγε μόνος του στο σαλόνι όταν έχασε την Βερονίκη. Μόνο τότε ο Βασίλης πίστευε ότι και αυτός μπορεί να ορθοποδήσει και να συνεχίσει να ζει την ζωή του χωρίς τη γυναίκα του. Θα τα καταφέρει για την κόρη του. Εκείνο το διάστημα ο Άλκης είχε αλλάξει πραγματικά σαν άνθρωπος. Σταμάτησε να είναι σκληρός, συμπεριφερόταν στους υπαλλήλους του με διαφορετικό τρόπο, με περισσότερη κατανόηση. Πήρε τον Βασίλη στη δουλειά του σε ένα πολύ καλό πόστο με καλά λεφτά και του είπε ότι αν θέλει να συνεχίσει να είναι μουσικός δεν έχει κανένα πρόβλημα. Ο Μενέλαος με τη Μαργαρίτα έγιναν πάρα πολύ καλοί φίλοι και με τα χρόνια δέθηκε ο ένας με τον άλλον ακόμα περισσότερο. Έτσι, μία απλή πράξη καλοσύνης μπορεί να φέρει τα πάνω κάτω στη ζωή κάθε ανθρώπου. Μπορεί να αλλάξει το εσωτερικό του και να αρχίζει να βλέπει την πραγματική ουσία της ζωής και όχι τη μαυρίλα που έβλεπε και στον έξω κόσμο και στον εσωτερικό του. Η καλή πράξη αλλάζει τον κάθε άνθρωπο και εσωτερικά και εξωτερικά.